This planet is about to be recycled. I'll never be broke another day in my life. Άνοιξε το μήνα σε εμάς, μπορούμε να μιλήσουμε ελεύθερα. Αλλό, μοσί. Καλησπέρα, τι μας κάνετε, καλώς ήρθατε. Και καλώς να φύγει το όχι. Για πες εσύ ρε Μίτσο που τα ξέρεις, γιατί ακούγαμε Motorhead. Ακούγαμε Motorhead γιατί προς τιμήν του μεγάλου Λέμι. Επειδή τα ξέρεις. Είμαστε ένα μήνα πίσω, πόσο καιρό έχει πέθανε ο Λέμι, παιδιά? Έχει κανένα μήνα. Έχει Γάλλιο νωρίς πάει νωρίτερα. Αυτή είναι η πρώτη εκπομπή ούτως ώστε το 2016, οπότε τώρα. Καλή χρονιά να έχουμε, χρόνια πολλά! 25 Γενάρη! Γιατί μπορούμε! Όχι, έφυγες πολύ τώρα. Έφυγα. Ναι. Έχεις lag γι' αυτό. Από την άλλη. Όχι ρε, όχι. Από την άλλη. Κι άλλο. Πάνε. Όπα. Να βάλω αλφάδε. Εντάξει, τώρα δεν σε βλέπουμε καθόλου. Ωραία. Όχι ρε, εκεί κομπλέ είσαι. Special. Μας βλέπετε, μας ακούτε, όλα κομπλέ. Περιμένουμε τώρα 5, 4. Λοιπόν, δεν ξέρω να σου ανακοινώσουμε. Σήμερα θα κάνουμε μια στροφή στην εκπομπή. Το αποφασίσαμε όση ώρα δεν μας άκουγες. Α, ωραία. Σήμερα για λοιπόν, πείτε μου τι πρέπει να περιμένω. Σήμερα θα. Άκου, σταμάτα γάμο τώρα. Ακούω, πες. Τώρα ο guest κάνει κουμάντο, δεν ξέρω αν το κατάλαβες. Λοιπόν, δεν έχω πρόβλημα. σήμερα θα πούμε για το eBay, θα πούμε για Steam, θα πούμε για Capital Control, θα πούμε για PCF, θα πούμε όλα τα ωραία πράγματα στα οποία είμαστε οι δήμονες. Ήρθε η ώρα να διαπρέψουμε και να δώσουμε τα φώτα μας, γιατί πολλά ρωτάει ο κόσμος και ποτέ δεν το απαντάμε. Επιπληρωμή έτσι. Δεν τα κάνουμε. Πληρωμή γίνεται με PaySafe, με Bitcoin, πώς θέλετε. Ό,τι θέλετε. Μήπως να αρχίσουμε να ποστάρουμε και... Πώς το λένε, να αρχίσουμε να ποστάρουμε και σε καμιά σελίδα τίποτα, μπας και εμφανιστεί κανένας να μας δει, να μας καμαρώσει. Να μας κάνει τι?
Θα μας χωράσει τόσο μορφόπεδα που είμαστε γάμα το κεράτο μου. Καλά, ναι, πρέπει. Γιατί δεν κάνατε πριν ανοίξουμε? Κάναμε. Ποτέ, εγώ ποτέ, ζαμέ. Φίλε, πώς εγώ κάνω συνέχεια. Σοφία, συντονίστρια, τι έγινε, για πες τα όλα για το Μίτσο, όλα. Τι έγινε? Λάμπρος Ντούβας. Μπήκα ο Λάμπρος, εμένα δεν τον δείχνει ρε γάμο του. Φου λέει Λάμπρος Ντούβας εδώ, διαβάζει τα μήνυματά σου ρε. Λάμπρος Α, Ντούβας ναι. εδώ. Καλησπέρα σε όλους. Σοφούλα, τι Να έγινε, το δεν πάμε μιλάς και σήμερα. επίσημα. Γεια σου Σοφία. Δεν μιλάς, Πάμε δεν το μιλάς. Κάτι ρώτησα να κάνεις την πάπια Σοφία, γιατί Σοφία με καταλείπεις, τι έγινε? Υπάρχει συνέχεια. Οπότε Κωνσταντίνε μίλα. Ναι, συνέχεια, Όχι, συγγνώμη. ε. Σ' ακούω με κάθε κύτταρο του κορμιού μου που λένε. Από αυτό. Πες, Μίλα ρε. είμαι Τι ήσυχος. να πω, γενικά είπαμε ότι σήμερα θα είναι λίγο διαφορετική εκπομπή. Βασικά τώρα το αποφασίσαμε. Ναι. Γιατί έχει ενδιαφέρον, ρε παιδί. Να σου πω ειλικρινά τώρα. Πόσος κόσμος κάθεται κάθε φορά και στα βίντεο που κάνουμε και σε όλα αυτά και ρωτάει για το eBay, ρωτάει για χίλια δυο πράγματα, ρε παιδί μου. Πώς δεν δουλεύουν, πώς αγοράζουμε, πώς δεν αγοράζουμε. Όλο καθόμαστε κάθε φορά που κάνουμε εκπομπή, όπως πριν, και περηφανευόμαστε για το τι πήραμε ο καθένας και κάνουμε ο ένας να ζηλεύει για αυτά. Ήρθε η ώρα να δώσουμε λίγο από τα φώτα μας και στον κόσμο, ρε παιδί μου. Συνέχεια ρωτάει και. Συμφωνώ απολύτως. Βέβαια, το μεγαλύτερο θέμα της ημέρας ξέρεις ποιο θα είναι έτσι, γιατί τώρα μόλις το τσεκάρα βασικά η αλήθεια είναι. Για πες. Έχουμε. Κρατηθείτε. Από μια Περίμενε, μέρα- περίμενε πριν πεις οτιδήποτε. Περίμενε. Δες εδώ, δες, καινούριο. Πουθενά. Οπ. Ποιο? Τώρα μπορείς Τι? να πεις ό,τι θέλεις. Τώρα ρε φίλε, θα το δω σε 2 λεπτά αυτό που έκανες. Δεν πειράζει, θα το δεις. Σε 2 λεπτά θα το δεις. Έχουμε την πρώτη μια νέα εικόνα από το Shenmue το 3. Όπα, περίμενε. Τώρα πες κι άλλο, πες. Συνέχισε. Αυτό. Κάτσε να ρίχνω εγώ Δώσανε ένα- συνέχεια. Γιατί φαίνεσαι δεξιά του σήμερα. Δώσανε ένα στυλ. Ναι, για πες. Κώστα, πού είσαι ο Έο, παιδί μου? Βλέπω το καλησπέρα στα σχόλια. Γεια σου Κότσο. Έπρεπε να είσαι και εσύ εδώ. Πού είσαι κοτσό? Τι λέει, πού είσαι χαμένος, πού? Λάμπρος. Λάμπρος, γιατί με λέει ότι φέρνω σαν παιδόφιλος? Τι? Λάμπρο. Με λέει ότι φέρνω σαν παιδόφιλος. Λάμπρο. Είναι φέρνει σαν παιδόφιλος παρέμβαση. Πω, θες να σε κρύψω ρε? Σε πάω λίγο πιο δεξιά αν τελειώνουμε. Γεια και στον Κότσο είπαμε The Player GR. Πού είσαι ρε Δεν λέμε Κώστα? γιατί βλέπουμε λίγο. Για πες. Λοιπόν, συνέχισε, τι λέμε, συνέχισε. λέγε στα γρηγοράντε. Έχω και δουλειές. Τι να πούμε, είπαμε, έχουμε μια φωτογραφία από το Shenmue. Τα εκατομμύρια που δώσαμε είναι σε αυτή τη φωτογραφία. Αυτό. Τα έφαγε μετά σε πατσίνκο όπως πάντα ο φίλος. Έλα μου. βρε, εγώ δεν Ω, μιλάω. Δημήτρη, εγώ δεν- Πατσίνγκο! Εγώ δεν πρόκειται να μιλήσω μέχρι να δω αποτελέσματα. Τώρα από εκεί και πέρα, εσείς Ναι. θα πείτε ό,τι θέλετε. Είσαι φίλος του Θα Στέφανου, δούμε. Είσαι φίλος του Στέφανου, έτσι, ακριβώς. Α, πάντα. δεν είναι ρε φίλε γαμώτο, γιατί είμαι περίεργος να το δω αυτό το δέρμα το σέμι πώς θα είναι. Εντάξει, όταν θα το δούμε, άμα θα το δούμε, όποτε θα το δούμε, ναι, θα κρίνουμε. Ναι, Δεν το- έχει μια σημασία. δήλωση έχω να κάνω, σοκ. Το Final Fantasy 15 θα βγει πιο μπροστά. Μην είστε και πάντως πέρα από την πλάκα, μπορεί πόσο στοίχημα πάτε ότι θα βγει, θα ξεπουλήσει, θα κάνει sold out και θα λέω το πιο πετυχημένο παιχνίδι που βγήκε. Θα έχει πατσίνκο μέσα γι' αυτό. Τέλος πάντων, κοίτα, να σου πω, επειδή έβλεπα και τα παλιά τα Shenmue στο παρελθόν και πώς ήταν, εάν κάτσουν και ασχοληθούν, σκέψου πριν από 20 χρόνια, 15 χρόνια πόσο ήταν το προηγούμενο ρε παιδί μου, κάναν παπάδες με τεχνολογία το 1/15 από ό,τι είναι σήμερα. Ναι. Αν κάτσουν να κάνουν όλα αυτά που λογικά ελπίζει ο κόσμος να κάνουν, δεν νομίζω να τους φτάσει ο καιρός. Θέλει αρκετό χρόνο πέρα από την τέτοια. Πέρα Να από την βλακεία σχολιάσω που κάτι μαζεύει. πάνω σε αυτό. Όχι, δεν θα σχολιάσει, τώρα μιλάω εγώ. Επειδή η τεχνολογία έχει ξεφύγει τελείως και πλέον μπορείς να κάνεις τα πάντα από το κινητό σου σχεδόν με τις Καλά, δυνατότητες ναι, που έχεις. Αλλά το θέμα Ο είναι ότι κόσμος πρέπει να έχεις περισσότερες έχει... Καλησπέρα. Ο κόσμος έχει πολύ μεγαλύτερα στάνταρ και σε θέμα γραφικά και σε θέμα gameplay και
δεν συμβιβάζεται τόσο εύκολα. Δηλαδή παλιά λες έκανες παπάδες, ξέρω εγώ, από εδώ από εκεί, αλλά ο κόσμος ήταν συνηθισμένος να βλέπει κουτάκια και πίξελ. Τώρα ο άλλος το δίνει ένα Call of Duty το οποίο είναι... Αλόχα, βάζα! Γεια και στο Στέλιο πριν, Τι έγινε? Είναι από το κούρεμα. Είναι από το Γεια σου κούρεμα. Στέλιο, Χιώτη. Γεια σου, μεγάλε. Στον Κώστα Κωνσταντίνη σε είπα 100 φορές γεια. Γεια σου Κώστα. Δεν τον Αλεκάρα, ναι. Πού είχα μείνει? Ναι, και ο κόσμος πλέον δεν συμβιβάζεται εύκολα με αυτό που του δίνεις. Το πατσίνγκο το καινούριο δεν πρόκειται να το παίξει πολλοί κόσμος άμα συνεχίσει με αυτό το μοτίβο. Έτσι πιστεύω εγώ, δεν θα γίνει χαμός, όχι. Το θέμα με μπορεί το να είμαι απολύτως, αλλά είναι κοροϊδία. Δεν είναι αν θα είναι καλό παιχνίδι ή όχι. Είναι το δούλευμα που φάγαμε. Είναι ότι τα πες τα ρε Τατιάνα, πες τα. Μας τα ζητήσανε 100 φορές ξανά. Δηλαδή τι μαλακίες είναι αυτές ρε φίλε. Καλά, εντάξει, είχε 25 εκατομμύρια starter budget. Έδωσε, ο Μίτσος έδωσε. Τι έδωσε? Κάποια έδωσε. Δεν μπορεί τώρα, βλέπει Σοφία, τι θες να σε πει το ποσό τώρα, στο eBay τα έφαγε, άσε μας. Μόνο πίσω. Τίποτα άλλο δεν έδωσες. Εγώ το αγαπούσα το Σένμου. Το έπαιξες? Ναι ρε μαλάκα. Δηλαδή το αγαπούσα και τα έχω πει και στο Στέφανο. Μισό, το λέω, το αγαπούσα αυτό το παιχνίδι. Και είναι από τα καλύτερα παιχνίδια που έχω παίξει όντως. Αλλά αυτή την κοροϊδία ρε φίλε, δεν τη θέλω. Δεν σε προλαβαίνω σήμερα, δεν σε προλαβαίνω. Για να μου τα πάρει κοντρά. Δεν προλαβαίνω να πετάω τα τέτοια. Πες. Του τα δίνω έτσι να πούμε τα 500 άρικα. Τα έχω δώσει ένα πακέτο και δίνω έτσι να πούμε. Παίξε ματσίνγκο, παίξε. Δεν πιστεύεις? Περίμενε. Ακόμα δεν τις άνοιξες ρε μαλάκα. Ακόμα δεν τις άνοιξες. Θα αρχίζουν να σαπίζουν σε λίγο, 2 χρόνια τις έχεις, φτάνει. Τις έχω για ώρα ανάγκης. Τι εννοείς ώρα ανάγκης? Κάνας πόλεμος ας πούμε. Η καινούργια ίωση που είναι μια μέρα πυρετό και 3 μέρες τρέξιμο. Όχι ρε φίλε, κανένα χέσιμο που δεν θα έχει χαρτί. Κάτσε, να ρίχνω εγώ από πίσω. Πρέπει να το πατάω συνέχεια εγώ. Το παίζω repeat. Να και περνάει. Εντάξει, τέλος πάντων. Τι είδε? Ναι, Αλέκο, ναι. Τσιγλαμπότα γυαλί, ναι. Αλλά είναι μόνο στο δέρνης. Ακόμα στο άλλο δεν έχει φτάσει. Έχει δίκιο ο Κώστας αυτό που λέει ρε παιδί μου. Εντάξει, ότι θα είναι παιχνιδάρα, δεν αντιλέγω. Καλά, ναι, απλά θέλω να σου πω ότι σκέψω ότι ήδη άμα κάτσεις και τα βάλεις κάτω πόσα έχει πάρει από τη Sony, πόσα έχει πάρει από το Starter κτλ. Είναι πολύ καλό ποσό για να ξεκινήσει το Shenmue. Και δεν μπορείς να βγαίνεις να κάνεις δηλώσεις και να πει ότι παιδιά, ξέρετε τι, δεν βγαίνω με τα λεφτά που έχω μαζέψει, πρέπει να τους πάρετε καλά. Και από πίσω η Sony είναι και στάζει, έτσι. Ναι. Χώρια τα γραφεία που έχει δώσει και τις μονάδες παραγωγής κτλ. Για την ώρα και εφόσον το παιχνίδι λέει είναι σε πολύ καλό σημείο και αυτά, έχουμε δει μια φωτογραφία. Yeah. Τα λεφτά μας πίσω. Όχι ρε, εντάξει, μην είσαι τόσο Λοιπόν, επειδή όμως θα το αρχίσουμε και θα λέμε χαζομαρούλες και θα μας πάρει... Έλα, πες, τι θες να πεις. Θα το παίξω συντονιστή σήμερα. Θα είμαι αυστηρός και αμήλικτος. Θα πανέσαι γιατρέ μου. Να ξεκινήσουμε να λέμε λίγο για αυτά τη θεματολογία που συζητούσαμε με τον Δημήτρη βασικά, σε ένα Γιώργο σε αγνοούμε. Καλά, εντάξει, δεν εγώ είμαι τέτοιο μέσα. Δεν μας άκουγες βασικά. Δεν μας άκουγες αυτό. Λοιπόν, τέλος πάντων, θα πάρουμε μια σειρά λίγο για το eBay, για το PaySafe, για το τι γίνεται, γιατί αυτή τη στιγμή γίνεται ένας πανικός. Έχω ακούσει, ειδικά για μια περίοδο λίγο πριν από τα Χριστούγεννα, τόσες πολλές βλακίες μαζεμένες. Έβγαινε ο καθένας που είχε ένα forum, ένα site, ένα οτιδήποτε και αναπαραγάγανε ειδήσεις οι οποίες δεν ίσχυαν και απλά όλοι πορωνόταν και λέγανε άνοιξαν τα capital controls. Παραγγείλαμε, κάναμε, ράναμε, δείξαμε και όλοι πορωνόταν και λένε τι έγινε, εμείς γιατί δεν μπορούμε. Λοιπόν, είναι simple τα πράγματα. Λοιπόν, ας τα πάρουμε από την αρχή. Πρώτα απ' όλα, όλοι ξέρουμε ακόμα ότι είμαστε υποκαθεστώς capital controls, που σημαίνει ότι η αγορά είναι περιορισμένη, η εμπιστοσύνη δεν υπάρχει, γιατί PaySafe και PayPal λειτουργούν με καθεστώς εμπιστοσύνης των Για τραπεζών. τον επόμενο χρόνο θα είμαστε έτσι.
Λοιπόν, το πότε θα είναι ακριβώς, γιατί ο κόσμος το πρώτο πράγμα που ρωτάει μέχρι πότε. Υπήρχε η ελπίδα από τον Αύγουστο ότι τα Χριστούγεννα θα μπαίναμε σε μια σειρά. Φτάσαν τα Χριστούγεννα, μπήκε καινούριος χρόνος, σειρά δεν μπήκε καν και ούτε πρόκειται να μπει. Εγώ όπως το βλέπω το πράγμα θα πάει μακριά η βαλίτσα, δηλαδή θα κλείσουμε μετά από το 2017 και μετά. Μακάρι να βγω ψεύτης, αλλά το κόβω για 2017. Μπορεί και περισσότερο. Παιδιά, μία μαγική λέξη. Ανακεφαλαίωση τραπεζών. Δεν γίνεται αλλιώς. Άμα δεν ανακεφαλοποιηθούν οι τράπεζες, δεν ανοίγει τίποτα. Τέλος. Εξήγησε μας και την ανακεφαλοποίηση όμως. Ακριβώς. Στην ορολογία του gaming και στο δικό μας, γιατί καλώς ή κακώς οι περισσότεροι που είναι μιας αλφα ηλικίας αρκετά μικρής και δεν το καταλαβαίνουν. Για κάντε το λίγο πιο λανά για να το πιάσουμε όλοι μας. Η ανακεφαλοποίηση. Η ανακεφαλοποίηση είναι ανακεφαλοποίηση. Πολύ απλά. Ναι, τι να κάνω. Ανακεφαλοποίηση. Πρέπει να αλλάξει τον άλλο. Τι σκατά είναι. Αναδιανομή εσωτερική του κεφαλαίου που υπάρχουν στις τράπεζες. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει καν χρήμα για να κινηθούν οι τράπεζες. Ακριβώς. Εμείς τι κάνουμε, πάμε τα πασάρουμε τα χρήματά μας μέσα στην τράπεζα και λέμε ωραία, είναι ασφαλή εκεί. Αυτοί τα παίρνουν και τα κάνουν κουμάντο ό,τι θέλουν. Πάνε, ζήτα εσύ, πάνε βάλε 10.000 στην τράπεζα και πάνε την άλλη μέρα και πες παιδιά θέλω τα 10.000 που σας έδωσα πίσω. Τι θα σου πούν. Και 10.000. Θα περιμένετε μια εβδομάδα, 10 μέρες και άμα είμαστε και σε capital control δεν υπάρχει ποτέ. Για πες τα ρε Μίτσο, εσύ που κάνεις διακίνηση τέτοιο ποσό να ξέρουμε, γιατί εγώ 10.000 δεν έχω δει. Πάνω από 2 μηδενικά δεν έχει μπει στο πορτοφόλι μου. Έλα, θα σε στείλω μαλάκα πακετάκι τέτοιο. Αυτή είναι πακετάκι τέτοιο. Πήρασα ένα πακετάκι. Τέλος πάντων, άμα δεν γίνει μια κεφαλοποίηση, δηλαδή αν δεν μπει χρήμα απ' έξω, όχι από εμάς, ή αν δεν επιστρέψουν αυτοί που πήραν τα χρήματα που πήγαν και τα σηκώσαν και τα έχουν κάτω από τα μαξιλάρια και τα στρώματα και τις κουζίνες να πούμε να τα περάσουν πίσω ξανά, δεν υπάρχει περίπτωση να μας αφήσουν να στείλουμε χρήματα στο εξωτερικό. Και να πάρουμε. Βασικά παίρνουμε, αλλά. Παίρνουμε, σε πληρώνουν κανονικά από το εξωτερικό. Δεν μπορείς να στείλεις στο εξωτερικό. Δεν μπορείς να στείλεις αυτό. Σαν ιδιώτης, έτσι, όχι σαν επαγγελματίας. Σαν επαγγελματίας μπορείς να στείλεις με περιορισμούς μεν, αλλά μπορείς. Υπάρχει ο έμεσος τρόπος που λέμε όμως. Οπότε για να τα βάζουμε σε μια σειρούλα, πρώτα απ' όλα capital control θα πάει μακριά η βαλίτσα. Αυτά που λέγαν όλοι βγαίνουμε και μπορώ να παραγγείλω με το PayPal. Καταρχήν πρώτα απ' όλα PayPal. Χαιρετάω εγώ και μπαίνει. Χαιρετά. Λοιπόν, καταρχήν πρώτα απ' όλα η PayPal για ένα διάστημα και έτυχε να μπορέσω να αγοράσω πριν από λίγο καιρό κάποια ψηλοπράγματα. Ήταν random. Υπάρχει νομίζω ένα συγκεκριμένο κεφάλαιο κάθε μήνα που μπορεί εντελώς random, με εντελώς στοιχεία μεταξύ αυτών που χρησιμοποιούν την PayPal να κάνουν κάποιες αγορές. Οπότε δεν είναι σίγουρο ότι θα πιάσει 100%. Δηλαδή, αν πάω εγώ να αγοράσω κάτι με PayPal απευθείας από την PayPal μου, δεν μπορώ να την χρησιμοποιήσω γιατί δεν μπορώ να τραβήξω λεφτά από το λογαριασμό μου στην PayPal. Όμως μπορούν να μου βάλουν λεφτά στην PayPal ή αν πουλήσω κάτι με την PayPal μπορεί να μου έρχονται λεφτά από εκεί. Ναι. Εν ολίγης τα λεφτά, τα χρήματα που έχει μέσα η PayPal, γιατί είναι, σκεφτείτε, από τη μία είναι ο τραπεζικός μου λογαριασμός. Η PayPal είναι το εικονικό μου πορτοφόλι. Τώρα εσείς τα ξέρετε, αλλά το λέμε και για τα παιδιά που μας βλέπουν. Οπότε η PayPal τραβάει μέσα από το λογαριασμό μου. Όμως τι γίνεται. Αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε από το λογαριασμό μας να βάλουμε λεφτά στην PayPal. Όμως η PayPal, εφόσον είναι ένα ηλεκτρονικό πορτοφόλι, οι άλλοι μπορούμε να βάζουν μέσα στην PayPal. Μπορεί να βάζουν. Χτυπάει και το κινητό τώρα από μέσα. Μπορούν να βάζουν. Ο οικονομολόγος σου είναι. Αυτά τα χρήματα μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε γιατί είναι online. Δεν έχει καμιά σχέση με το τι πάει και έρχεται από την τράπεζά μας. Πέρα από αυτό. Οπότε, αν πουλάτε ή αν σας στέλνουν λεφτά μέσα από το εξωτερικό, μπορείτε να τα χρησιμοποιείτε για να αγοράσετε. Οπότε, το πρόβλημα είναι ότι δεν μπορούμε να βάλουμε λεφτά από την τράπεζα. Τώρα, επειδή και πρόσφατα και με τα eBay unboxing που ξεκίνησα ξανά, ο κόσμος ρωτάει πώς γίνεται να μπορούμε κάποιοι Έλληνες να αγοράζουμε με eBay ενώ με PayPal μάλλον ενώ η PayPal έχει κλείσει, δεν δέχεται transactions. Υπάρχει πατέντα. Η PayPal δεν δέχεται την κάρτα σου ελληνική. Μάλλον η κάρτα σου ελληνική απαγορεύει στο να πάρει λεφτά η PayPal και να τα μεταφέρει όπου θέλει. Δηλαδή η κάρτα σου έχει κλειδώσει η χρεωστική και δεν στέλνει λεφτά σε λογαριασμούς του εξωτερικού. Αυτό γίνεται.
Λοιπόν, πάντως υπάρχει και επειδή όλοι ρωτάνε είναι το πρώτο πράγμα, πώς μπορείς να αγοράσεις με PayPal. Άλλο, ομόσημωση. Ενώ όλοι ρωτάνε αυτό, πώς μπορείς να αγοράζεις με PayPal, ενώ δεν μπορείς να στείλεις λεφτά. Λοιπόν, υπάρχει μια πατεντούλα η οποία είχε γίνει χαμός σε ένα διάστημα. Απορώ οι περισσότεροι πώς δεν το πήραν πρέφα. Στο Insomnia, τώρα θα διαφήμιση δεν μοιάζει, ότι οι τυπάδες εκεί βοήθησαν πάρα πολύ. Στο insomnia.gr, στο forum μέσα, υπάρχει ακριβής περιγραφή του τι να κάνεις. Φτιάχνεις ένα δεύτερο email. Τώρα δεν θα πω τη διαδικασία γιατί και εγώ δεν έκατσα αναλυτικά να την κάνω, έκανε ο αδερφός μου. Φτιάχνεις ένα δεύτερο email, βασικά μέσα από το email που είναι συνδεδεμένο μάλλον η PayPal, φτιάχνεις ένα δεύτερο λογαριασμό PayPal. Και με κάποιο τρόπο μπορείς να ενεργοποιήσεις να στέλνεις από το ένα στο άλλο λεφτά. Λοιπόν, το μόνο ελάττωμα είναι το εξής, ότι εκτός από το φόρο που σου κρατάει για να στείλεις λεφτά στο PayPal, σου κρατάει και ένα μικρό εξτρά φόρο για να πάει από το ένα στο άλλο. Οπότε, αν κάνεις συχνές μετακινήσεις από το ένα στο άλλο PayPal, γιατί μιλάμε για δύο PayPal στην ουσία, συνδεδεμένα πάνω σε ένα λογαριασμό, πληρώνεις λίγο παραπάνω φόρο. Δηλαδή, σκεφτείτε ενώ πριν θα πλήρωνες 1 ευρώ για τα 50 ευρώ που θα έβαζες μέσα, τώρα πληρώνεις γύρω στα 3,5 με 4, ανάλογα με τα τι ποσοστώσεις παίζουν, αν δεν κάνω λάθος. Αλλά αν πρόκειται να αγοράζεις συχνά όπως αγοράζουμε εμείς από το εξωτερικό, τότε νομίζω είναι ένα κόστος που δεν σε νοιάζει να το πληρώσεις. Πιστεύω. Τι λες εσύ, Μίτσο? Συμφωνώ, δεν διαφωνώ. Τα παιδιά έχουν και δίκιο που λένε ότι χρησιμοποιούν MoneySafe. MoneySafe νομίζω έχει ανοιχτούς διάβλους πλέον και μπορείς να πληρώσεις. Είναι και αυτό μια λύση, αλλά πόσες ρε. Δηλαδή, εγώ προτιμώ από το σπίτι μου να μην κατεβαίνω κάθε φορά που θέλω 50 ευρώ να βάλω στο eBay να πηγαίνω να παίρνω MoneySafe. MoneySafe που μπορείς να βγάλεις από παντού. Ναι. Ο Τζόρτζ μας αγριοκοιτάζει. Όχι, διαβάζω το chat εγώ δεν. Όχι, στο γράφω, ξέρετε. Γιώργο, εσύ δεν αγοράζεις τίποτα από το εξωτερικό, εσύ που είσαι και μέσα στα πράγματα. Όχι. Σοβαρά. Λικά και απέρβητα. Όχι. Σοβαρά. Όχι ρε φίλε, θέλω τσιγάρα, πάω στο ψιλικατσίδικο, δεν δώσω κύριε Μπάμπη στην γωνία, το λέω κύριε Μπάμπη δώσε ένα πακέτο να γουστάρουμε. Πάω που μου δίνει ένα πακέτο. Τι θέλω? Θέλω να πάω στο σούπερ μάρκετ, πάω στο σούπερ μάρκετ, εδώ πέρα πιο δίπλα είναι Μασούτης. Κάνουμε και διαφήμιση, θα πούμε τον κύριο Σωτήρη, πώς το λένε. Ναι, παίρνει το χυμό στον ελληνικό τον Αμίτα, πάλι κάνω διαφήμιση. Έτσι. Κάνεις από εδώ από εκεί. Θες ένα παιχνίδι? Διαφήμιση σε εργάμα. Ολόκληρο μόνο. Την άλλη φορά δεν έχουμε στάμπες παντού. Γιατί δίπλα από τις τσίχλες στο ταμείο έχει και μια κασετίνα με ολόκληρη λίστα με παιχνίδια. Πας λες τι θα πάρω, δίπλα από τη Trident έχει και κάτι άλλο. Τέλος πάντων. Βέβαια, η PaySafe, MoneySafe και όλες αυτές οι ideas, και εγώ τις χρησιμοποιούσα κάποτε, είναι καλές όταν είσαι σε ένα μέρος το οποίο είναι, πώς το λένε, πολιτισμός. Ναι. Άμα είσαι στα χωριά και σε αυτά που είμαστε εμείς εδώ πάνω να πούμε, δύσκολα. Λοιπόν, το κακό με τη SpaceSafe, τουλάχιστον για εδώ, για Ελλάδα, είναι ότι το μόνο πράγμα που μπορείς να χρησιμοποιήσεις SpaceSafe είναι για να αγοράσεις παιχνίδια. Δεν μπορείς να αγοράσεις υλικά. Με υλικά, καλώς ή κακώς, αγοράζεις κυρίως με PayPal. Και όταν λέω υλικά, εννοώ πράγματα τα οποία παραγγέλνεις από το εξωτερικό, όπως από το eBay, για παράδειγμα, από το Banggood ή από οπουδήποτε θες. Ας πούμε, θες να πάρεις ένα tablet, οτιδήποτε. Αυτά είναι χρήματα τα οποία δεν μπορείς να τα βάλεις με PaySafe. Να διακόψω λίγο μισό δευτερόλεπτο. Ναι. Κωνσταντίνε, όσο πας φεύγει σιγά σιγά την κάμερα. Σε λίγο δεν σε βλέπουμε καθόλου. Έλα, εντάξει. Εκεί τώρα είσαι κομπλέ. Είναι η άβρα μου, κάτσε τώρα. Έτσι, να, τώρα σε βλέπουμε, το κάνεις. Τώρα εκεί είσαι κομπλέ. Μην το κουνάς deep. Λοιπόν, τώρα. Υπάρχει μια άλλη βασική απορία. Άρα υπάρχει τρόπος να αγοράσεις, αρκεί πρέπει να ασχοληθείς και να μην υπολογίζεις το τι γίνεται. Γιατί πολλά παιδιά μου στέλνανε και εμένα προσωπικά και μου λέγανε με το λογαριασμό του πατέρα μου και με το ένα και με το άλλο. Το θέμα είναι ότι καλός ή κακός. Για να τα φτιάξεις όλα αυτά πρέπει να είσαι πάνω από το 18 χρονών. Δεν θα συνιστούσα σε παιδιά που είναι μόνοι τους εκεί στα 15-16, όχι ότι γίνεται εύκολα να ασχοληθούν για να φτιάξουν PayPal. Όπα, έχω απορία. Ναι. Γράφει ο Αλέκος. Εντάξει, οκ, το top-up τι είναι? Που λέει κανονίζω να κάνω top-up στα στοιχεία που σου δείχνει στο λογαριασμό. Και πώς παίρνεις ρε με τη χρώστη, κύριε Αλέκο, από το Steam γάμο? Δεν δέχεται το Steam. Της εθνικής, ναι. Εγώ έχω πιστωτική της εθνικής και δεν με αφήνει να πάρω το Steam.
Εγώ από το Steam αγοράζω με PayPal προς το παρόν. Αλέκο, κάνε τι είναι το top-up. Εξήγησέ μας με λίγα λόγια. Το pop. Ναι, τι είναι το top-up. Το pop. Προφανώς δεν Είναι βάζεις το σωστά top-up. στοιχεία, βάζεις κάτι άλλο. Έλα, θα μας πεις σε λίγο, συνεχίστε. Γεια σου ρε νεκρό. Θα απαντήσεις. Ε, Τώρα, μια που είπαμε και για το, μια που είπαμε για το Steam μέχρι να μας γράψει ο Αλέκος. Λοιπόν, γιατί τώρα ξέρω κάθε να φτιάξει εικόνα ακριβώς. Λοιπόν, πολλοί έχουν προσέξει, γιατί είχα κάνει παλαιότερα και ένα βίντεο, πώς να βάλεις Space Safe στο Steam. Και μπαίνουν τώρα, το αστείο είναι ότι τώρα έχω πιο πολύ κίνηση σε αυτό το βίντεο, γιατί τα παιδιά που θέλουν μπαίνουν και λένε ότι δεν υπάρχει αυτή η επιλογή πια, έχει καταργηθεί η Pay Safe από το Steam. Προφανώς αυτό, επειδή πολλοί ρωτάνε και πολλοί δεν ξέρουν, το Steam το έχει καταργήσει γιατί προφανώς έχει χαθεί η εμπιστοσύνη στην ελληνική αγορά, οπότε επηρέασε και το Steam αυτό. Τι σημαίνει αυτό? Ότι όσοι, ενώ μπορούμε να αγοράζουμε, να παίρνουμε πλέον από τα περίπτερα PaySafe, δεν μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε στο Steam. Προφανώς μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε G2A και άλλα λοιπά site. Τώρα, πότε θα ανοίξει αυτό? Το θέμα είναι ότι καλώς ή κακώς έχω την αίσθηση ότι θα ανοίξει εάν ξεπεράσουμε τα capital controls. Και πριν λέγαμε ότι τα capital controls θα πάει πολύ μακριά. Θα πάει μάλλον πολύ μακριά η βαλίτσα με αυτά. Τώρα όλοι βλέπουν τη φωτογραφία του. Ναι, κανονικά κι εγώ. Ναι, κάνει μεταφορά Ναι. από το λογαριασμό του, τον προσωπικό, στο PayPal. Το ίδιο που κάνουμε εμείς με την μπουστιά, πάλι κρατάει προμήθεια, Ναι. δεν ξέρω τις διαφορές στις προμήθειες. Ναι. Πόσο κρατάει? Αλέκο, το έψαξες. Βασικά, Τι τέτοιο εάν, είναι. το είπα και πριν, εάν παίρνεις συχνά, εάν αγοράζεις συχνά, δεν νομίζω ότι υπάρχει ο ενδιασμός πόσο κρατάει. Λες, ας κρατάει όσα θέλει, αρκεί να μπορέσω να αγοράσω. Καλά, ναι, άμα είσαι άρρωστος όπως είναι ο Μίτσος, ναι. Ο Μίτσος δεν είναι μόνο ο Μίτσος άρρωστος. Με νιώθει καλά γιατί μοιραζόμαστε τον ίδιο καημό με τον Καλά, Μίτσο. ναι. Αφού όσο καιρό είχαμε τα capital controls, στέλναμε links ο ένας στον άλλον και λέγαμε μα λέγανε Τι θα πάρουμε? τι θα παίρναμε κανονικά και δεν μπορούμε να το αγοράσουμε πια. Πραγματικά μιλάμε για επίπεδο αρρώστης. Κάθε πρωί του έστειλε ένα link τι θα μπορούσαμε να αγοράσουμε, αλλά δεν μπορούμε. Τι πάρτε κονσόλα, λέει ρε. Λάμπρο, τι είναι αυτά που λες τώρα? Ναι, η χρέωση είναι Ναι. περίπου εκεί, είναι και στα τέτοια. Νομίζω είναι 0,3% έναντι του ποσού που θα κάνεις κατάθεση στο PayPal, αν τα κάνεις με τον μπούστικο τον τρόπο. Κάπου κατά εκεί. Δηλαδή, εμένα μου πήρε για κανένα 100 ευρώ που έβαλα 4 ευρώ. Παίρνει. κάπως. 1 ευρώ που λες, Αλέκο, είναι για ό,τι ποσό και αν βάλεις. Σου λέει για Εμένα, 50. Εμένα για 50 ευρώ μου έβγαλε γύρω στο 1,80, 1,90 κάπου τόσο. Ναι, αφού σου είπαμε, 100 μου βγάλει κανένα Γι' αυτό συμφέρει να πετάξεις μια και καλή ένα ποσό μέσα και να τα αφήσεις να κάθεται παρά να βάζεις κάθε 3 και λίγο. Δεν ξέρω, παιδιά, τέλος πάντων είναι δύσκολη λύση. Τα πάντα παίρνετε retail. Τέλος. Μετρητά και retail. Α, το Μίτσος έκανε το κέφι του τώρα, τελείωσε, ξύπνησε. Όλος παραδόξος, επειδή τώρα τελευταία, εντάξει, πέρα από τα GVG και τα ψηλικά που παίρνουμε, ό,τι αφορά τα παιχνίδια. Αν δεν θέλεις να πάρεις ηλεκτρονικά παιχνίδια από το Steam, νομίζω ελπίζω στον ηλεκτρονικές κόπιες, ειδικά τώρα ο χαμός έγινε με τις εκπτώσεις του Steam που όλοι θέλουν να πάρουν. Μπορώ να πω ότι τα retails εδώ Ελλάδα για πολλά παιχνίδια τα οποία στο Steam είναι στο Θεό ακόμα οι τιμές είναι πολύ φθηνές. Δηλαδή σε πολλά καταστήματα εδώ Ελλάδα, όλος παραδόξως και εντυπωσιάζομαι που το βλέπω, οι τιμές έχουν μείνει πολύ χαμηλά και πέφτει όσο πέφτουν όσο περνάει ο καιρός. Δηλαδή θυμάστε εκείνα που έδειχνα τις προάλλες, ρε παιδί μου, πόσα παιχνίδια με 2, 3, 4 ευρώ που ακόμα και τώρα οι τιμές τους digital κόπιες είναι πανάκριβες. Ναι. Ναι, έχει. Λοιπόν. Άμα το έχεις και κάτσεις και ψάξεις, βρίσκεις πολλά πράγματα. Δηλαδή, άμα κάτσεις και δεις ένα vlog του Μίτσου με το τι έχει πάρει και από πού το έχει πάρει, τα περισσότερα, το 80% είναι από μαγαζιά που πετυχαίνει, ξέρω εγώ, έχει προσφορά, πάρε 5 κιλά παιχνίδια, ξέρω εγώ. Γιατί τα έχει 2,5-3-4 ευρώ. Και ειλικρινά. Και ακριβώς το ίδιο πράγμα κάνω και εγώ. Έχει ένα παιχνίδι, το βλέπω, λέω: OK, αυτό το θέλω να το παίξω. Περιμένω. Πόσο, μπορεί να περάσει και ένας χρόνος.
Έτσι, δεν καίγομαι Για- όμως, έχω άλλα παιχνίδια να Ό,τι- παίξω. Καλά, υπομονή. Περνάει χρόνος, Ένα παύλο, από τα παίρνεις και μυστικά. Ένα από τα μυστικά των αγορών, γενικά ό,τι αν αφορά παιχνίδια, είναι η υπομονή. Και θα σας πω πώς μπορείς να αποκτήσεις εύκολα υπομονή. Λοιπόν, ανοίγεις, ο πιο απλός τρόπος. Ανοίγεις το Steam σου. Πηγαίνεις στη λίστα παιχνίδια και βλέπεις. Έχω 50 παιχνίδια. Η πρώτη ερώτηση. Λες, πόσα από αυτά έχω παίξει? Έχω παίξει τα 10. Πόσα έχω μείνει? 40. Ένα καλό στόχο είναι να προσπαθήσει να παίξει τα πρώτα 40 αυτά μέχρι να καταρχίσει να τα παίξει λίγο. Θα δει ότι θα πέσουν οι τιμέ από αυτά που θε τώρα. Οπότε προφανώ όταν θα έρθει η ώρα να τα πάρει θα είναι πολύ πιο χαμηλά. Τέλος πάντων, είναι ένα εύκολο τρόπο για να αποκτήσει λίγο υπομονή στο να περιμένει και να χτυπά προσφορές. Εντάξει, δεν διαφωνώ. Πάντα έτσι είναι. Δηλαδή, εγώ σκεφτόμουν ότι πέρασαν. Στο Steam δεν είναι πολλά, με 4 χρόνια. Αλλά λες και ήμουν χθες. Κάθε μέρα όταν δεν τέλειωνα τη δουλειά ή οτιδήποτε, έμπαινα και έβλεπα τις προσφορές της μέρας. Μετά από ένα σημείο, γενικά, όταν είσαι φρέσκος στο χώρο του αγοράζω παιχνίδια, όταν είσαι φρέσκος, θέλεις να τα πάρεις όλα. Θες να αγοράζεις, τα βλέπεις, λες, όχι θέλω και αυτό, βγήκε και αυτός έκδοση, και αυτό. Αν βλέπεις όμως κάθε μέρα για ένα χρόνο, παρακολουθείς λίγο τι γίνεται καθημερινά στο Steam και παρακολουθείς την κίνηση, την αγορά, τι πέφτει, τι ανεβαίνει, τι ανεβαίνει, μετά από τον πρώτο χρόνο χάνεις το ενδιαφέρον σου. Δηλαδή χάνεις αυτή την πόρωση, γιατί αποκτάς μια πιο προσανατολισμένη ένα μακροχρόνιο τρόπο ενδιαφέρον. σκέψης. Λες, ναι, καταλαβαίνεις πώς λειτουργούν σε βάθος χρόνου τα πράγματα αν παρακολουθείς την αγορά των παιχνιδιών, για παράδειγμα, στο Steam. Γιατί, ας πούμε, για παράδειγμα, βλέπω τώρα, είδα τα Steam Sales. Έβλεπα τα Steam Sales το χειμώνα και λέω, εντάξει, τα έχω δει σε προσφορές καθημερινές, τα έχω δει πολύ πιο φθηνά. Ξέρω ότι μετά από 3 μήνες θα ξαναβγούν τόσο και ακόμα πιο φθηνά. Και τα παιχνίδια που σήμερα είναι καινούρια, αυτά που είναι τρελά, τα οποία έχουν κάτι 40, 50, 60, σε 4 μήνες θα έχουν πέσει στη μισή τους η τιμή. Θα το πάρεις. Για παράδειγμα, με 10 ευρώ στο Humble Bundle παίρνεις όλη τη σειρά της παράξης, τις οποίες μπαίνεις με 100 ευρώ στις προσφορές. Ακριβώς στις προσφορές. Και θα σου πέσει και ένα Humble Bundle, το οποίο πραγματικά τώρα τελευταία το έχω τιμήσει κάθε εβδομάδα παραβδομάδα. Περιμένω να δω τι θα βγει για να αγοράσω. Πραγματικά με ένα Humble Bundle, αν κάτσεις, γιατί κάθονται και βλακίες σιγά σιγά, αλλά άμα κάτσεις κάτι καλό, μπορείς να εξοπλιστείς με 1 ευρώ να πάρεις παιχνιδάρες. Ας πούμε το τωρινό, όσοι δεν το έχετε πάρει, πάρτε το, που έχει το XCOM, έχει... Τι άλλο έχει μέσα, ρε? Μόνο το XCOM που έχει φτάνει που είπες. Μόνο το XCOM που έχει μέσα... Έχει το Pirate. 1 ευρώ έχει Sid το Meier's Pirates, Pirate. έχει το Civilization το 3. Το οποίο είναι παιχνιδάρα από τα αγαπημένα μου. Εντάξει. Σκέψου με αυτό το αγόρασα 3 ευρώ από το Steam. Ναι. Άρα είναι καλή μαγεία αυτό που λέει ο Αλέκος. Εντάξει, ναι, απλά περιμένεις 2 μέρες να μπουν τα λεφτά από ό,τι κατάλαβα. Είναι στάνταρ το έμβασμα, ναι. Ευχαριστούμε πολύ, Αλέκο, να είσαι καλά. Ναι, είναι ένα θέμα το οποίο θα το ξεπεράσουμε. Τι να κάνουμε, παιδιά. Κοίτα, πέρα από την πλάκα πέρασαν 6 μήνες κιόλας από αυτό το πράγμα και παραπάνω. Δηλαδή, ο χρόνος περνάει. Και κάτι το οποίο τώρα θα ξεφύγω λίγο τέτοιο, αλλά το συζητούσα και προχθές στο στρατόπεδο στην μονάδα με κανένα 2-3. Γενικά έχει τύχει τώρα να ξαναπέσουν στα χέρια μου κάποια βιβλία ιστορίας που είχαμε στο γυμνάσιο Λύκειο. Είναι η 4η ή 3η φορά που περνάμε ακριβώς το ίδιο πράγμα σε αυτή τη χώρα. Δηλαδή, άμα το σκεφτείτε αναλογικά, ανά 60-70 χρόνια περνάμε την ίδια φάση. Δηλαδή, και έχουν γίνει άλλες 2-3 φορές. Σαν χθες μου φαίνεται ο Καποδίστριας που έφερε την πατάτα. Ας το Καποδίστρια, ρε Καραμήτρο. Θες να σου πω χρονολογιακά, όταν ήρθε ο Όθωνας, από τα δάνεια που σύναψε ο Όθωνας, μάλλον λίγο πριν, λίγο μετά, ξαναήρθε η Επιτροπή και με τον Όθωνα μαζί ήρθε η Επιτροπή Επίβλεψης. Λοιπόν, φεύγει ο Όθωνας, έρχεται ο Γεώργιος ο Γλίξμπουργκ. Λοιπόν, βγαίνει ο Χαρίλαος Τρικούπης από τα δάνεια που πήρε, μπατήρης τότε που πτωχεύσαμε, 1896. Μετά από 1-2 χρόνια ξαναήρθε η Επιτροπή. Κάνουν πόλεμο με την Τουρκία, χάνουμε πόσα και πληρώνουμε αποζημίωση. Ξαναέρχεται η Επιτροπή Διεθνής για να μας επιτηρήσει. Μετά από μερικά χρόνια ξαναήρθε η Διεθνής Επιτροπή. Δηλαδή, άμα το σκεφτείτε, κάθε 3 και λίγο έχουμε Διεθνή Επιτροπή πάνω από το κεφάλι μας. Το τραγικό είναι ότι δεν αλλάζει τίποτα, βέβαια. Klein Mind. Εντάξει, ναι, ακριβώς. Δεν αλλάζει τίποτα σε αυτή τη χώρα, αλλά δεν βαριέσαι. Υγεία.
ας μείνουμε στα δικά μας. Να μπορούμε να βγάζουμε το πλέον. Ναι, γιατί έκοψε Δηλαδή, τι παλέτο ήταν αυτό, τι κίνηση, τι χάρη, τρελάθηκα. Δηλαδή, ούτε ο Κριστιάνο Ρονάλντο τέτοιες τρύπες. Παπ, τελείωσε. Τρίπλες. Τρύπες, όχι τρίπλες. Τρύπες. Και τρύπες και Δεν μπορείς τρίπλες. παραδέξω. Τι να κάνω, λαθάνουσα γλώσσα, τι να κάνουμε τώρα. Έχει πολλές τρύπες ο Κριστιάνο Ρονάλντο. Στις τρύπες, στις τρίπλες. Λάμπρο, τα μάτια μου ρε αγόρι. Τα μάτια μου. Έχεις ένα δίκιο σε αυτά που λες. Έλα, εντάξει, μας έπιασε τώρα, άντε τώρα, μας πιάσαν τα χάπια να πούμε. Εγώ παίρνω χάπια, εσάς πιάσαν. Λοιπόν, Άστα και να να πω και πάνε. μια gaming είδηση, γιατί υποτίθεται λέμε game fight. Ναι, ναι, άντε, πες. Πιο πολύ Τατιάνα είσαι σήμερα, τι να κάνουμε. Ο Κλιφ Μπεζίνσκι, το θα διαβάσετε για τον Κλιφ Μπεζίνσκι, τι είπε. Ο Για Κλιφ πες. Μπεζίνσκι, ξέρετε ποιος είναι αρχικά. Όχι, εγώ δεν ξέρω, για πες. Ουσιαστικά είναι ο. Πες το. Για το Xbox είναι της Microsoft, δεν μας νοιάζει, συνέχισε παρακάτω. Α, ναι. Ο δημιουργός του Gears of War. Τώρα βέβαια έχει φύγει πλέον, κάνει το δικό του ένα. Πώς το λέγανε ρε, πούστηκα από το. Ξέχασα, sorry. Τέλος πάντων. Και το 4 γίνει χωρίς αυτόνα. Ο ίδιος έκανε tweet και λέει ότι θα απολαύσουμε ένα πάρα πολύ. Μίλησα με έναν από αυτούς που γράφουν, λέει, το Gears of War το 4 και θα περάσουμε πάρα πολύ ωραία. Οπότε, αν τα λέει ο δημιουργός του παιχνιδιού, ο οποίος δεν το δημιουργεί, φαντάσου έτσι. Φαντάσου. Εγώ δεν μπορώ να φανταστώ, συγγνώμη. Αντιφορούμενα μηνύματα. Για ξεκαθάρισε, τι εννοείς φαντάσου. γιατί Ναι, μπορείς ναι, να ναι, φανταστείς ναι. ότι Και εγώ είναι λίγο η Χάλεπ τώρα που λέει ερωτικά, αγχώθηκα ή μπορείς τώρα, να φανταστείς ναι. ότι είναι υπεράνω. Περίμενε. Ή μπορείς να φανταστείς ότι είναι υπεράνω, ότι είναι υπεράνω και λέει ότι wow, είναι γαμάτο γιατί και εμένα μου αρέσει. Άρα μιλάς με χρησμούς πυθία, ξεκαθάρισε. Ναι. Όχι, βέβαια, αλλά Τι έγινε, Τατιάνα, τι έγινε. Για ο πες τα άνθρωπος όλα. παραδέχεται ότι από αυτά που βλέπει και ακούει το παιχνίδι θα είναι φοβερό. Τι βλέπει και τι Ο ακούει ίδιος όμως. το δημιουργός. Μακάρι. Ρε, άκουσε να δεις. Όταν παίζουν εκατομμύρια μέσα. Δεν έχει Να δεις να το είναι φτιάχνω. οξύμορο. Άκου να δεις. Όταν παίζουν. Το παιδί μου ειδικά είναι ακόμα πιο οξύμορο. Λοιπόν, όταν παίζουν εκατομμύρια τρελά μέσα. Όταν παίζουν εκατομμύρια τρελά μέσα. Δεν έχει σημασία αν θα το φτιάξει αυτό ή ο άλλο. Και αυτό έχει μετοχές μέσα στην εταιρεία και σε οτιδήποτε. Γιατί οι περισσότεροι από αυτούς. Καλά, ναι, και εκτός σαν από το χρήμα, franchise παίρνουν παίρνει και ποσοστό. μετοχές. Εντάξει, ναι. Έχει. Οπότε, όταν μιλάμε για τέτοιες παραγωγές, για τέτοια ροή χρήματος, γιατί αυτό πολλές φορές δεν καταλαβαίνουμε σε αυτή την έρμη, την κασμάδια που ζούμε. Όταν μιλάμε για τέτοια ροή χρήματος που έρχεται από τα παιχνίδια και όχι μόνο, ξεχνάς το ότι είναι δικό μου, ότι είναι δικό σου. Το θέμα είναι εκεί πώς θα τα χειριστείς, ώστε να καταφέρουν να βγάλουν όλοι και άλλους και εσύ ακόμα πιο πολύ. Άκουσε να Οπότε δεις. νομίζω. Άκουσε να δεις εσύ. Σπρώχνει, εντάξει, Ήθελα να λογικό καταλήξω. είναι. Άντε. Τι είναι να καταλήξω και γελάς, δηλαδή δεν Κοίτα να καταλαβαίνω. ακούσεις. Πού θέλω να καταλήξω. Κάτσε, περίμενε. Φέτος, Περίμενε. στο αγαπητό μου Xbox. θα έχω Gears of War 4. Περίμενε. Έλα, βάλε. Περίμενε. Τι θα βάλει. Πρέπει να το βάλω, περίμενε. Άντε, βάλτο. Περίμενε, το βάζω τώρα. Πάρ' το. Βάλτο. Πες ό,τι θες τώρα. Φέτος, στο αγαπητό μου Xbox, ήθελα να καταλήξω. Θα έχουμε Gears of War 4. Θα Ναι. έχουμε Quantum Break. Το οποίο Έχουμε θα βγει και σε Break. νουβέλα, έτσι. Ναι. Θα το έτσι. βγάλουνε. Θα έχουμε Tomb Raider. Για τους συλλέκτες τους Προφανώς, ενδιαφέρει, ρε. Με τη Remedy που λέμε δεν νομίζω να το έχουμε φέτος. Όταν βέβαια, λες θα σε έχεις λίγο Tomb Raider, καιρό. τι εννοείς. Έχουμε ήδη Tomb Raider. Α, Πες το τηλέφωνο. Ναι. Θα έχουμε και κάποια στιγμή και Alan Wake. Τι έκανε το Ποιο είναι το Alan PlayStation Wake? το 2016, ποιο είναι το Alan Wake. Το Alan Δεν- Wake ποιο είναι. Έλα, εντάξει, θα πάμε να δούμε τι παρακαλώ. Άντε. Τι παιχνίδι είναι, τι παίζει. Γεια σου ρε, Γκρίκμαν 65. Το Alan Wake είναι Αλόγα. παιχνιδά, δεν θα βγει, εντάξει. Ποιο είναι, Λέμε ρε. τώρα, εντάξει. Αλλά πες την αλήθεια, ποιο είναι το Alan Wake. Το Alan Είναι Wake αυτό με τον ένα Μπάρμπα φοβερό- που είναι και καλά συγγραφέα και πάει σε ένα χωριό και είναι όλοι δαιμονισμένοι και τον κυνηγάνε τρακτέρ και να τον πατήσουνε. Ναι. Και τρέχει Μπάρμπας μέσα στα δεν χορτά. Είναι παιχνιδάρα τώρα. Αυτό με το, βασικά. με το φακό είναι που σαν τους Ghostbusters το κλεμμένο βαράω με το φακό και μετά πυροβολάω τη βρω.
Σαν να λέω για το Final Fantasy ποιο είναι αυτό με τα μαλακισμένα με τα χαζά κουρέματα που περνάνε πέρα εδώ και κουβαλάνε. Ναι, αυτό είναι, είδες που το ξέρεις. Τόσο παιχνιδάρα. Τα ισοπεδώνουν, έτσι. Σήμερα το πρωί πήγε. Sorry, να κάνω μια παρένθεση. Πάω σήμερα το πρωί με τη μηχανή τσούκου τσούκου στο τέτοιο, στη δουλειά και λέω: Πω, θα πιάσουμε Πρωταπριλιά σε λίγο, σε 4 μήνες. Θα ανοίξει την εκπομπή, λέω και θα κάνω. Την Πρωταπριλιά. Ό,τι θες. Ό,τι θες. Ένα PlayStation 4. Δεν μπορούμε να σε πάρουμε PlayStation 4. Και πάω και λέω: Πω, θα κάνουμε ανακοίνωση. Ξέρω εγώ ότι έχει βγάλει Square Enix ανακοίνωση ότι θα βγει το Kingdom Hearts στο 3. Και μετά Πρωταπριλιά και έτσι ξέρω εγώ. Έλα, πες Κωνσταντίνε, τι ήθελες. Το Kingdom Hearts είναι αυτό με τους Disney και Ναι. Αυτό που δεν πρόκειται να βγει ποτέ και για κανένα λόγο. Ναι. Τέλος πάντων, δεν είδα κανένα παιχνίδι PlayStation να είναι τώρα τους επόμενους μήνες. Δεν έχει, όχι. Είναι. Αυτή την περίοδο, όχι. Το 16. Αυτή την περίοδο του 2016-17-18. Το 16-17-18 δεν έχει, τελείωσε. Πούλησε τις κονσόλες, το κλείσαν το μαγαζί, φύγανε. Για τον Κώστα πάντως που λέει Μίτσο, κάτσε πρώτα να δεις λέει, πώς θα είναι όλα αυτά τα παιχνίδια που λες και μετά τα λέμε. Ήξερα να τα απαντήσετε έτσι. Καταρχήν ξέρεις ότι η Λεγιώνα μου είναι από πίσω. Όλοι PlayStation είναι. Εκτός από τον Αλέκο. Ο Αλέκος παίζει μπαλαντέρα που θέλει. Λοιπόν, ακούστε λίγο. Το αστείο ποιο είναι. Το αστείο είναι ότι καθόμαστε λέμε για όλα αυτά τα παιχνίδια και όλα αυτά, ό,τι γίνεται. Άρα και θα βγει σαν το Σέμιου το 3, το Quantum Break. Ακούστε, γιατί καμιά φορά το τι συζητάμε και το τι γίνεται απέχει πολύ από την πραγματικότητα και το τι γίνεται πραγματικά. Το ίδιο πράγμα είναι, περέβαλα. Λοιπόν, ας πούμε για παράδειγμα, είμαι τώρα σε ένα στρατόπεδο γεμάτο με φαντάρους. Ήμουν σε ένα κέντρο με 600 άτομα, τώρα εδώ είμαστε αυτή τη στιγμή γύρω στα 100 άτομα. Έχουν έρθει και σπεν και γίνεται ένας χαμός. Λοιπόν, τι ισχύει. Όπου να γυρίσεις και να δεις, και πραγματικά δεν το περίμενα ότι θα το δω αυτό το πράγμα και ετοιμάζομαι και εγώ σιγά σιγά για battles μέσα στο στρατόπεδο. Όλοι είναι ένα Game Boy Color. Έχω δει, όλοι έχουν βγάλει τα Game Boy Color έξω παίζουν. Game Boy SP, παραπάνω από Game Boy SP δεν έχεις δει τίποτα μέσα. Οι υπόλοιποι που δεν παίζουν Pokemon στα Game Boy Color και SP, παίζουν Pokemon στο κινητό simulators. Ο Λάμπρος Ρεσί τώρα είναι να πάει σε 2-3 χρόνια στρατό και θα λέει ετοιμάσω τα Pokemon μου. Εντάξει, ναι, επειδή είναι όλοι χαζά μας. Άκου να δεις. Μπορεί να λέμε για όλα αυτά, αλλά στην ουσία αυτά που έχουν κερδίσει τον κόσμο και αυτά που έχουν μείνει είναι πράγματα τα οποία ενώ συζητάμε για 1002, για παιχνίδια που θα βγουν, για παραγωγές, για το ένα για το άλλο. Είναι 5-6 κλασικά πραγματάκια, τα οποία ό,τι και να λέμε, ό,τι και να υμνούμε και να εξυμνούμε, παραμένουν ακριβώς τα ίδια. Ας πούμε τώρα για παράδειγμα, θα έρθει ένα παιδί που έχει πάει Αθήνα διακοπές, θα έρθει να μου φέρει ένα Game Boy Color και εμένα, να καθόμαστε να κάνουμε battles ένα με τον άλλον. Σκέψου 20 χρονών κονσόλα, έτσι. Δηλαδή, όσο μπροστά και να είμαστε, όσο να λέμε για τα παιχνίδια που θα βγουν, για το τι γραφικά, για το τι παιχνιδάρες, σε ποιες κονσόλες, αν πουλήσει το Xbox 4, αν θα βγει το Shenmue, το ένα, το άλλο, το 1002. Η πραγματικότητα είναι, καλώς ή κακώς, ότι το παλμός αυτή τη στιγμή παραμένουν ακόμα για παράδειγμα τα Pokemon. Και τι Pokemon σε emulator στο κινητό, τα οποία είναι περιβόητα, ειδικά το Red και το Sapphire και ποιο άλλο δεν θυμάμαι ποιο ήταν που παίζανε πάνω. Και όσοι έχουν κανονική κονσολίτσα. Δηλαδή, τι να μου πεις, δηλαδή όταν έβλεπα τώρα 10 φαντάρους να έχουν όλοι το Game Boy Color να το βγάλουν. Κυριακή στο Stardew η εκκλησία καθόσταν και βλέπατε τη μικρή Λουλού, δηλαδή. Εάν έρθεις στο καψιμί το πρωί της Κυριακής, θα τους δεις όλους με ένα Game Boy στο χέρι. Και όσοι δεν έχουν Game Boy, σου λέω θα παίζουν Pokemon και θα λένε εγώ έπιασα αυτά τα Pokemon, εγώ έπιασα αυτά τα Pokemon. Ή θα τσακώνται ποιος θα πάρει το κομπιούτερ να βάλει Disney. Έχει δίκιο. Δεν έχει καλά παιδικά. Πέρα από την πλάκα δεν έχει καλά παιδικά. Όσες φορές προσπάθησα να δω κανένα καλό, δεν έχει τίποτα. Βλακίες παίζουν. Εγώ θυμάμαι Σαββατοκύριακο ξυπνούσα 7 η ώρα για να προλάβω να πάρω το κομπιούτερ, μη σηκωθεί ο αδερφός μου γιατί βλέπαμε άλλα Mickey Mouse ο καθένας. Και ο Πούστης, εγώ 7, αυτός 7 παρα 5 μάγα. Εγώ 6, αυτός 6 παρα 5.
Εμάς θυμάμαι, πέρα από την πλάκα, όταν ήμασταν μικροί, επειδή η μάνα μου σκέψου τις καθημερινές δεν ξυπνούσαμε και το Σαββατοκύριακο ξυπνούσα από τις 6 ώρα το πρωί. Θυμάμαι, επειδή έχει διάδρομο με το σπίτι και η κρεβατοκάμαρα της μάνας μου είναι δίπλα στο διάδρομο, μας κλείδαν την πόρτα του διαδρόμου και εμείς βάζαμε σεντόνια για να είμαστε ένα με το πάτωμα σαν νίτζα να μην φαινόμαστε. Πηγαίναμε έρπινοι στο κομμωδίνο από δίπλα για να πάρουμε τα κλειδιά με το σεντόνι για να φαινόμαστε καμουφλάζ το πάτωμα και καλά. Και πηγαίναμε και ανοίγαμε την πόρτα για να πάμε να δούμε παιδικά τώρα. Προσπαθώ να φανταστώ πάτωμα ασορτή με σεντόνια. Εγώ το φαντάστηκα ήδη. Το σεντόνι τα λεφτά τέριαζε. Αντί για στρατικό εξοπλισμό θα κουβαλάω το PC. Βασικά δεν θα το κουβαλά στο PC, φίλε μου, όταν θα πας εκεί πέρα, γιατί δεν θες να το βγάλεις το PC εκεί πέρα. Καλά, ναι. Ή όταν ο μόνος τρόπος για να βγάλεις είναι όταν θα ξεκουράζεσαι. Ας μην παρερμηνεύουμε πράγματα, γιατί όταν είσαι, ας πούμε, για παράδειγμα στο στρατό, δεν πρόκειται την ώρα που κάνεις υπηρεσία να βγάλεις οτιδήποτε εύκολα. Ναι. Πρέπει να είσαι λίγο μέσα στο στρατόπεδο καιρό. Την ώρα που θα αράζεις. Ναι. Λοιπόν, να πω κι εγώ τώρα και κάτι για gaming, έτσι λίγο να ξαναπούμε στο θέμα μας, γιατί πάλι έχουμε ξεφύγει τελείως. Έβγαλε το The Division Specs. Τα είδε κανένας? Τα είδα. Ναι, πολύ ψηλά μήνυμα με requirements, έτσι. Ναι, και θα είναι μια παπαριά πάνω του Ubisoft, μας έχει συνηθίσει. Επειδή ήταν λίγο μαλακίτσα το The Crew τώρα, γιατί το κάνεις έτσι? Λίγο μαλακίτσα ήτανε. Τι έγινε, το περιβόητο The Crew έγινε μαλακίτσα? Εγώ άλλα ακούγα μέχρι προχθές. Θα βγει το The Crew και το The Crew και το The Crew και τι έγινε, τώρα όλοι ελκύσατε. Το περίμενα, αλλά έχει πολλά θεματάκια που δεν φτιαχτήκανε ποτέ. Είναι μάλλον από αυτούς που φτιάξανε το Watch Dogs. Δεν ξέρω τι να πω, παιδιά, για την Ubisoft. Καταρχήν, να πω λίγο τα τέτοια, να κλείσω και μετά να μου πεις για την Ubisoft. Καλό βράδυ, καλή ξεκούραση. Assassin's Creed Syndicate. Το πρώτο είχα παίξει τα 1-2, είπαμε. Έπιασα τώρα το Assassin's Creed να το παίξω με το Syndicate. Ευχαριστώ πολύ που μου άφησες να πω αυτό που ήθελα να πω, Μίτσο. Όχι, να σου πω για το. Δεν πες ό,τι θες. Εκεί θα καταλήξω. Πες. Ubisoft. Γιατί κλέβουνε τον Batman? Έχει πολλά λεφτά. Μαλάκες, στο Assassin's Creed έχεις ένα grapple και το πετάς και πας σαν τον Batman, έτσι να πούμε, και κατευθείαν. Γιατί κλέβουν? Γιατί πρέπει να εξελίξουν κάπως το χαρακτήρα, έτσι ώστε να μπορεί να μετακινείται πιο εύκολα μέσα στον χώρο. Δεν έχουν ουσία πλέον τα παιχνίδια. Είναι ίδια, ρε φίλε. Αυτό θέλω να καταλήξω. Και το Division, θυμίσουμε, θα είναι. Τι βόμβα έριξες τώρα? Τι θες να πεις, ότι το Batman της Warner Brothers ήταν το Syndicate της Ubisoft? Όχι, το Syndicate της Ubisoft κλέβει τον Batman. Αυτό λέω. Το έφτιαξε η ίδια εταιρεία? Όχι. Απλά ότι μοιράζονται και καλά με την Warner Brothers, αυτό το σοβαρά να πούμε τον game. Λες να πουλήσανε την πατέντα του Batman στην Ubisoft? Και όλα πιθανόν. Του είπανε, μάγκε, σας το πουλάμε για κάτι εκατομμυριάκια. Θα πάτε πίσω, θα γίνει γάμι σέτα. Θα το φοράτε και μαύρα και θα είναι κόλαση. Τέλος πάντων, το Division εγώ πιστεύω θα είναι μια ίδια πολυδιαφημισμένη, συγγνώμη για τη λέξη, παπαριά. Όπα, περίμενα να βάλω το Adult. Η Ubisoft τελευταία. Περίμενα να βάλω το Adult. Δυστυχώς. Έλα, βάλε. Διαφημισμένη παπαριά. Ωραία. Έπεσε. Τι ψηλά. Το έπεσε. Εντάξει. Μπορείς να βρεις τώρα, Ναι. μπορείς να πεις ό,τι θες. Έχει ένα δίκιο ο Γκρίκμαν που λέει ότι δεν είναι ψηλά τα specs, υπό την έννοια το ότι είναι ψηλά άμα αρχίζει και παίζει με διπύρινο, αλλά κάποια στιγμή πρέπει να ξεφύγουμε από τους διπύρινους, έτσι. Γιατί όλος ο κόσμος έδειχνε πότε που είχαμε διαβάσει μια που λέμε. Έχει κανένα δίμηνο, έχει, που έλεγε ότι πάνω από το 50% είχαν διπύρινους επεξεργαστές στα PC τους. Συμφωνώ. Σε αυτό συμφωνώ. Πρέπει κάποια στιγμή, ρε πούστη μου, δεν μπορείς τώρα να παίρνεις το καρούλι που είχε η θεία σου και έπαιζε. Πες το, είχε τα Windows, τα Millennium μέσα να θες να πάει να παίζεις εσύ Assassin's Creed. Γαμώ την τρέλα μου, γαμώ. Πρέπει κάποια στιγμή να πληρώσεις να πας κάτι την τεχνολογία μπροστά. Δεν γίνεται. Συμφωνώ. Αλλά το Division θα είναι μια παπαριά και μισή, πιστεύω. Γιατί ρε, είναι ένα online survival.
Ναι, online survival, αλλά από την εμπειρία. Επειδή είναι μας high βλέπουμε tech. ότι- Επειδή έχει κλέψει Όχι, πολλά από τον Ghost από Recon. εμπειρία βλέπουμε ότι η Ubisoft δεν. Καλά, δεν το έχει στο online. δίνει Εντάξει, ποτέ αυτά ακόμα που ψάχνετε. ορίζει. Ψάχνετε ακόμα Δεν στο δει- online, ψάχνετε πολύ η Ubisoft και δεν Αυτό έχει σου βρει λέω, δεν ακόμα δίνει πάτημα. ποτέ αυτά που σου δείχνει, ρε φίλε. 1000 σου δείχνει, ένα θα σου δώσει. Ποτέ. Τέλος πάντων, operating system λέει Windows 7, 8, bla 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 bla. Μόνο 64-bit version, έτσι. 30 διάρκεια, γεια σας. Επεξεργαστές λέει Intel Core J5, λελέ δηλαδή, 2400 στο 3,1 GHz. Έχει ανεβάσει ποτέ. Περίμενα πόση ώρα λέω, δεν θα σχολιάσει τι γίνεται. σε AMD τι έχει. Η AMD έχει την FX στην 600 στα 3,3. Πάει σε 8 πύριν είναι η 600. Ναι. Νομίζω ναι. 8 παίρνει, ναι, FX. Ναι. 6 Εντάξει, GB δεν είναι RAM. ρεύμα. 6 Ναι. GB RAM, έτσι, ξεφεύγει από το 4 το κλασικό. Και κάρτα γραφικών, καλά εντάξει, hard drive θέλει ελεύθερο 40 GB. Εντάξει. Και εντάξει, κάρτες γραφικών δεν έχει τίποτα τρελό. GTX 560 είναι και HD 7770. Δεν είναι δηλαδή κάτι, 2 GB VRAM θέλει. Σχετικά φυσιολογικές, ναι. Η κάρτα γραφικών Είναι είναι αυτό, φυσιολογική. Εμένα μου φάνηκε παράξενο το RAM. Το Εντάξει, RAM RAM το 6 έχουν πολύ GB ζητημένο. Έχουμε πει πολλές φορές, ρε φίλε, ότι για να παίζεις τα games, τα καινούριου τύπου games που λέμε της νέας γενιάς, να βγουν τις δικές μας. Ποιο, το θες Shovel τουλάχιστον Knight, το Titan Souls, Εξαπύρινος εκεί δίκιο. το Minecraft, εξαπυρινός. Εδώ ρε εσείς Να ένα είστε καλά, ρε χρώμα Γκρίγμαν. αγγίσει και τώρα έχει το σύμπαν όλο. Ναι. Καλά, ναι. Θέλεις τουλάχιστον 8 GB. Κάτω από 8 GB μην πας καθόλου. Σε Πού πας? καινούριο build, ναι, δεν το συζητάμε. Δύσκολα. Εδώ Οχτάρι εγώ 8 και GB και τέτοιο. νομίζω ότι δεν με φτάνουν. Θέλω 16 τουλάχιστον ρε, τι μου λες. Ναι, και κακά τα ψέματα τώρα με 60-70 ευρώ παίρνεις ένα kit 16 και τελείωσε κατευθείαν. Ακριβώς. Άντε, γεια. Μόνο εγώ έκανα πατάτα και πήγα και πήρα τότε. το ήξερα, 140, thanks, Rickman. 150 Και εγώ, ευρώ παιδιά. RAM και δεν βρίσκω αντίστοιχο τώρα για να κάνω upgrade. Πρέπει να τα ξαναγοράσω από την αρχή 16 GB. Δεν μπορώ να πάρω άλλο αυτό γιατί έχει καταργηθεί. Έλεος. Και εγώ πήρα 8 όταν τα πήρα κάνανε 80 ευρώ και μετά πήρα άλλα 8 με 70 ευρώ. Και τώρα Μια- τα 16 καλά, κάνουν έτσι. 80 ευρώ. Δεν το ψάξεις. Καλά, τουλάχιστον βρήκες. Εγώ θέλω τα ίδια ρολόγια να έχουν τους ίδιους χρόνους η RAM να βάλω επάνω και δεν μπορώ να το. Έχει καταργηθεί το μοντέλο της Corsair. Δηλαδή, σκέψου, έβγαλε ένα θεϊκό μοντέλο αυτό που πήρα, ήταν από τα καλύτερα που κυκλοφορούσαν και το σταματήσανε. Και δεν μπορώ να βρω το ίδιο μοντέλο, δηλαδή, μα το Θεό, πουθενά. Αν ήταν πετυχημένο, γιατί το σταματήσανε. Γιατί ήταν πανάκριβο. Α, ναι. Εντάξει, Σκέψου, δεν λογικό μου θυμάμαι. ακούγεται. Εγώ τις πήρα 140 ευρώ και αυτές αντί να πέφτουν ανεβαίνανε. Πήγανε μέχρι 180 ευρώ, τα 8 γίγα. Και δεν τα πούλησες Και στα όλα. μεταχειρισμένα. Τα έβγαζες πολύ χρήμα. Του κουτιού 180 ευρώ, Κάποια 40 ευρώ στην τσέπη. Κάποια στιγμή θα γίνει. Πλέον έχει γίνει Εγώ πολύ λέω- αναλώσιμη τέτοια ρε η μνήμη. Δηλαδή εγώ θυμάμαι όταν έκανα το build στο PC, η οχτάρα είχε 2 τεσσάρες έχω και μετά έβαλα άλλες 2 τεσσάρες. Τις πρώτες 2 τεσσάρες τις είχα δώσει 85 ευρώ. Και το δεύτερο σετάκι που φόρτωσα πάνω τις τεσσάρες τις είχα πάρει γύρω στο 50. Τις ίδιες. Έτσι. Αν δεν κάνω λάθος, πάμε 1600 Avengers πρέπει να έχει. Τέλος πάντων, θέλω να σου πω ότι έχει γίνει πολύ αναλώσιμο πλέον. Πάντα υπάρχει κάτι καλύτερο να πάρεις. Ρε Άμα εσύ, αρχίσεις εδώ και τα είσαι λάπτοπ από που αυτό το βγάζει θέμα. διαφημίσεις στο πλαίσιο και ο Κοτσόβολος. Ο Κοτσόβολος είχε στα 450. J3 τέτοιο επεξεργαστή, δεν θυμάμαι πόσο ήτανε. Με 2 GB RAM και 6 RAM. Και 1 τέρα πάνω σκληρό δίσκο. 15,6 HD οθόνη. Γενικά, είναι αυτό που είπαμε πριν. Πάνε πάρα ρε πούστη, έχουν εξελιχθεί. Δεν μπορείς να παίζεις με ένα χαρχάλι και να λες «Ω, το μαλάκα της specs βγάλανε πάλι να πούμε». Τι θες ρε φίλε, θες να χαμάει το παιχνίδι οπτικά, έτσι.
Γιατί τα υπόλοιπα... Πάντως πέρα από την πλάκα, τα τελευταία 2-3 χρόνια, από ό,τι παρατηρώ, είμαστε σταθεροί πάνω κάτω στο τι γίνεται. Εντάξει, σίγουρα θέλεις λίγο καλύτερο για κάποια παιχνίδια να τα παίζεις στα max. Αλλά άμα θες να παίζεις αξιοπρεπώς παιχνίδια, δηλαδή σκέψου με το PC μου, το οποίο τώρα θα κλείσει, το μπαίνει στον 3ο χρόνο σιγά σιγά, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, κάπου τόσο. Που έχει από τους πιο αδύναμους επεξεργαστές που θα μπορούσα να πάρω ποτέ. Σκέψου, έχει on-board κάρτα γραφικών, είχε μάλλον με APU παίζω αυτή τη στιγμή τα τελευταία μάλλον 2-3 χρόνια και πάλι τρέχει αξιοπρεπέστατα, δηλαδή εντάξει. Το θέμα είναι κάθε 4 χρόνια, 5 χρόνια να πεις θα κάνεις μια ανανέωση, μια αναβάθμιση, κάτι ρε παιδί μου. Δηλαδή για 4 χρόνια μπορείς να κρατήσεις μια σταθερότητα στο τι έχεις και στο πώς θες δοκιμάσει. Εγώ λέω να βάλω και μια είδηση τώρα στο ενδιάμεσο. Να πάρουμε κονσόλες. Όχι. Να πάρουμε τα 500 ευρώ και να πάμε εκεί σε εκείνο το ξενοδοχείο που ήταν στο Άμστερνταμ, τα ανοίξανε για τους gamers που λέγανε. Δεν το είδατε ρε μαλάκες? Ποιο όχι, για πες, διάβαζα το chat. Γκρέκμαν, έχεις δίκιο, αυτό λέω, ότι με 450 ευρώ παίρνεις το ψευτολάπτοπ. Για πες. Ναι. Εγώ μπήκα να δω το booting και αυτά, δεν μπορώ να πω ότι τρελάθηκα. Εντάξει, έξυπνο τέτοιο, αλλά... sorry παιδιά, πάνε στο Ντουμπάι ρε παιδί μου, σαν ένα ξενοδοχείο και PlayStation και... Γιατί τον Κώστα το βλέπω λίγο, θα το σκέφτεται. Όχι, δεν είδα τίποτα. Ποιο σκέφτομαι ρε? Έλα ρε φίλε, το πρώτο ξενοδοχείο για gamers έχει ανοίξει. Α, το είδα ρε στο Άμστερνταμ ρε. Γεια σου ρε, τη βρήκα. Ρε, αυτό δεν λέω τόση ώρα. Στο Άμστερνταμ ρε, τα 36 δωμάτια που μπαίνεις μέσα, πιάνεις το χειριστήριο και πετάγονται δύο μαύρες και προσπαθούν να αποσπάσουν την προσοχή σου από την οθόνη. Και αρχίζουν και θοπεύονται πάνω στο κορμί σου, αυτό δεν λες? Σε άλλο ξενοδοχείο πας. Το δικό μου είναι καλύτερο. Εσύ πας στο ξενοδοχείο το χρυσό Σε Ιαπωνία. Ξέρω εγώ. Άμα θες μπορώ να σου δώσω κάρτα, έχω. Κάρτα συνδρομητή, ξέρεις, επαναλαμβανόμενος πελάτης. Ποιο από τα δύο hotel Greekman δεν πρόκειται να δουλέψει? Αυτό που είπα εγώ ή αυτό που λέει ο Μίτσος? Αυτό που είπες εσύ γαμιέται να δουλεύει. Ναι, εντάξει, μην νομίζεις όμως ότι δεν είναι πολλοί αυτοί που πετάνε λεφτά. Ένα θα σας πω. Συζητούσαμε με τον Κωνσταντίνο τώρα το απόγευμα. Βλέπουμε πολλούς YouTubers του εξωτερικού το τι πράγματα αγοράζουν. Μιλάμε. Χθες τα λέγαμε, όχι σήμερα το απόγευμα. Χθες τα απόγευμα τα λέγαμε. Σήμερα τα λέγαμε, ρε μαλάκα, δεν με έστειλες το βίντεο του Barnacules να πούμε? Α, ναι, σωστά. Αλλά ρε, Γεια σου Σιμάκο. Συνέχισε. Ποιος πήγε? Γεια σου ρε Jim Cranis. Το τι λεφτά ρε φίλε, έλεγε ο άλλος. Καθόμουν εκεί και πήγα σε ένα φίλο μου και είχε ένα NAS. Πώς το είπαμε? Το Synology. Και το είχε εκεί και του λέω καλό, μου λέει καλό και το πήρα. Ένα NAS station το οποίο είχε μέσα 8 και τότε και τους δίσκους μαζί, 8 δίσκους, πόσα τεραμπάιτ ο καθένα. Και για κάτι ένα ολόκληρο review έτσι. Το θέμα είναι, τα λέγαμε και χθες, τα λέμε και κάθε μέρα. Ας πούμε στο εξωτερικό, αν παίρνεις 2, 2,5, 3, 4 χιλιάρικα μισθό που παίρνουν κάπου τόσο κάποια. Μέσο όρο, άμα κάνεις κάτι καλό. Τα παιχνίδια αυτά. Δηλαδή σκέψου, έχεις τώρα εσύ το μισθό σου 4,5 χιλιάρικα. Ωραία. Λέμε τώρα. Σε δολάρια, ας είναι πιο κάτω. Και πας όταν, ας πούμε, να βάλω μέσα στο παιχνίδι και σας τα είχα δείχνει και στο παρελθόν, τα hunting game που κάνουν σε παζάρια, σε ιστορίες που βρίσκουν παιχνίδια με 5 δολάρια, 2 δολάρια, 3 δολάρια. Σκέψου αναλογικά, τι είναι τα 10, τα 20, τα 50 δολάρια μπροστά στα 4.000 που παίρνεις. Αυτό λέω, μην παίρνουμε μέτρο σύγκριση σε εμάς. Που εδώ πάει ο Κώστας ο Χλέμπορος να πούμε και πάει να κάνει τσάκα στο πιτόγυρο και το λέει. Ρε, εδώ ας πούμε για παράδειγμα. Εδώ το ευρώ, ο άλλος δίπλα το είχε ένα 30. Εδώ, ρε, καταρχήν πρώτα απ' όλα, σκέψου το εξής. Ας πούμε τώρα που ψάχνω να βρω απεγνωσμένα παιχνίδια για το 3DS, γιατί δεν έχω τίποτα να παίξω στο 3DS. Βλέπεις μεταχειρισμένα παιχνίδια του 3DS για παράδειγμα που έχει 36-40 ευρώ αυτή τη στιγμή. Και βλέπεις τα αντίστοιχα στην Αμερική, ρε παιδί μου, και είναι η μισή τιμή. Μη σου πούμε τόσο, παίρνεις και την κονσόλα μαζί, όχι μόνο το παιχνίδι. Δηλαδή, μιλάμε για τιμές εδώ που έχουν ξεφύγει. Εντάξει, δεν είναι στο Θεό όλα. Ειδικά έχουν μυριστεί τώρα όλοι εδώ στην Ελλάδα το bait, το δόλωμα με το είναι ρετρό πουλάει.
Και βλέπεις, ας πούμε, θυμάσαι το Master System που το Sonic Edition που έχω, έτσι. Ναι. Και εσύ είχα κάνει και tag τις προάλλες, δεν ξέρω αν το πρόσεξες. Ένας τυπάς εδώ το πουλούσε για παράδειγμα 200€. Κάτσε ρε αδερφέ. Εντάξει. Είναι αυτό που λέμε. Διαφορά μεγάλη. Είναι λες και είμαστε άλλος πλανήτης εδώ. Σήμερα συζητούσα με ένα παιδί στο στρατόπεδο και του έλεγα μια εμπειρία προσωπική. Και θα γελάσετε, πραγματικά θα γελάσετε, αλλά σκεφτείτε πριν από 10 χρόνια περίπου, ήταν το Need for Speed το 2, ποιο ήταν τότε. Λοιπόν, πριν αποκτήσω υπολογιστή, εγώ πριν ασχοληθώ μάλλον με τα downloading, με τις πειρατείες, με το οτιδήποτε. Εδώ στο νησί έχουμε ένα κατάστημα το οποίο εκτός από τσιπαρίσματα, κατεβάσματα πειρατικά, ιστορίες του ένα το άλλο, κάνει διάφορα τέτοια πραγματάκια ρε παιδί μου και πας και στα φτιάχνει. Εντάξει, σκεφτείτε για τα δεδομένα της Λίμνου για παράδειγμα, είναι και ακόμα και σήμερα μετά από 15 χρόνια που όλοι ασχολούνται, θεωρείται όλοι πάνε εκεί πέρα. Άμα θες τίποτα για τσιπαρίσματα, για σπασμένα παιχνίδια. Λοιπόν, ότι πας και το λέω και πραγματικά κάθομαι και το σκέφτομαι τώρα μετά από τόσα χρόνια και μετά από τόση εμπειρία που έχω αποκτήσει στον χρόνο. Αλλά τότε σκεφτόμουν να ήμουν 17 χρονών και δεν είχα ιδέα από υπολογιστές. Δεν ήξερα το παραμικρό, ούτε καν το όνομά μου να γράψω σε υπολογιστή. Γιατί πήρα πολύ μεγάλο υπολογιστή. Μου πούλησε και το αγόρασα για να παίζουμε με τον αδερφό μου το Need for Speed σπασμένο πειρατικό 15€ το CD. Αν έχει το Θεό σας. Ναι, εντάξει. Και το πήρα. Εσύ ξέρεις πόσοι έχουν κάνει περιουσία έτσι. Και το γελάω. Εδώ στο δικό μας το χωριό γινόταν χαμός. Δηλαδή πήγαινε στο συνοικιακό μαγαζί της γειτονιάς σου, ας πούμε, που τώρα πουλάει games και προσπαθεί να είναι σεβαστό μαγαζί, ρε παιδί μου κτλ. Και πήγαινες μέσα και τον έλεγες θέλω αυτό, αυτό και αυτό, ξέρω εγώ, για σπασμένο PC, ξέρω εγώ, ή για PlayStation 1. Ή για οτιδήποτε. Που σε έλεγε θα περάσει, ρε παιδί μου, αύριο το απόγευμα, θα τα έχω έτοιμα, άλλο βράδυ θα τα γράψω. Αυτό. Τα έχω έτοιμα, είναι ξέρω εγώ 10€ το καθένα, 15€ το καθένα. Και έλεγες εσύ, σαν καλός μαλάκας που είσαι. Κάτσε, δεν έριξα το τέτοιο, περίμενε. Για να συνεχίσω. Πέρασε. Έλα. Και λες εσύ τώρα, σαν καλός μαλάκας που είσαι, λες δεν θα πάω να δώσω τα 60€ και τα 50, γιατί τότε 45-50€ ήτανε τα ακριβά. Για τέτοιες τιμές μιλάμε. Ναι. 40€, 45€ και έλεγες θα γλιτώσω 30€ να πάω να γαμηθεί, θα τα δώσω. Ναι, παιδιά. Και εγώ έτσι θέλω να εφεύρω μία μηχανή του χρόνου, να μπορέσω να γυρίσω κανένα 10 χρόνια πίσω που πηγαίναμε και να πιάσω τον εαυτό μου την ώρα που πήγαινε και έλεγε θέλω να μου γράψεις ποια ταινία ήταν, το Transporter. Θέλω να μου γράψεις στο βιντεοκλαμπ, έτσι. Θέλω να μου γράψεις το Transporter σε DVD, πόσο θες, και μου έλεγε 18€ φιλέ. Και να το πιάσω, να γυρίσω, να το πω όρσε μαλάκα, και 18€ για DVD αντιγραφής. Δηλαδή είμαστε GR brother gaming. Δηλαδή είμαστε γελοί. Εντάξει, δίναμε λεφτά όπως να είναι. Ξέρεις όμως τι γίνεται, ότι με αυτές τις βλακίες διαμορφώσαμε την οτροπία του σήμερα που έχουμε και δεν ξεκολλάμε από τον κόσμο που ζούμε. Αυτή είναι η βλακία. Ανέκαθεν θα ήμασταν έτσι. Και όχι μόνο στο gaming, εμείς τώρα μιλάμε για ένα μικρό κομμάτι του τι είμαστε συνολικά. Αλλά ας μην είμαστε τουλάχιστον σε αυτό, γιατί άμα καθόμαστε κι άλλο δεν μαζευόμαστε. Το θέμα είναι αυτό, δηλαδή σκέψου, καταρχήν τώρα μεγαλώνοντας, για παράδειγμα, αποκτώ σιγά σιγά την οτροπία του συλλέκτη, έτσι. Όμως το θέμα είναι να προσπαθείς να είσαι ένα εισηγής συλλέκτης, να προσπαθείς να βρίσκεις ευκαιρίες, τα άλλα και δεν μπορείς. Χρήστο, καλά. Ρε, πονάει από τα μέρη μας είσαι, γιατί γράφει Μάντζος, Νίκ, Πάπο, Horizon, είναι όλα αυτά βίντεο κλαμπ εδώ πέρα. Ρε, πονάει. Συνέχισε, εγώ sorry, συγγνώμη. Ναι, αυτό, τι έλεγα, ναι, ότι προσπαθείς τώρα μεγαλώντας, εντάξει. Καλά, Ξεκίνησα ναι, την πορεία μου ως ένας από τους μεγαλύτερους πειρατές που υπήρξαν σε αυτό το χώρο. Δηλαδή, κατέβαζα στιγνά και αλήπητα τα πάντα. Μιλάμε τώρα να κρεμιάμαι από τον μπαλκόνι, επειδή τότε ήμουν και φοιτητής, να κρεμιάμαι από τον μπαλκόνι για να πιάνω σήμα με το λάπτοπ στον αέρα και να κατεβάζω. Δηλαδή, σκέψου, είχα φτάσει σε φάση να σπάω τους κωδικούς από τους γείτονές μου, τους αλλάζω το όνομα στο modem και να κάθομαι να κατεβάζω από το δίκτυό τους και να κάνω κατενίες τα πάντα και παιχνίδια και οτιδήποτε. Τι έβγαινε, το δοκίμαζα. Ήταν και οι θρυλικές εποχές του γαμάτο. Εμείς οι πιο μεγάλοι το θυμόμαστε τώρα, πιτσιρικάδες 15-16 δεν το θυμούνται καν. Αλλά όσοι είμαστε πάνω από 25 χρονών το θυμόμαστε αυτό το έρμο γαμάτο. .info. Το οποίο πραγματικά ήταν
αν ένα πράγμα σωστό έχει βγάλει αυτός ο τόπος, είναι το γαμάτο.info σε οργάνωση. Είναι το μόνο πράγμα που κατάφερε να μας μαζέψει όλους τους άκυρους και να είμαστε συνεπείς, οργανωμένοι και να τα φτιάχνουμε όλα όπως έπρεπε να είναι. Είχε και την ισοδικία το γαμάτο, γιατί κατέβαζες το rent, αλλά είχε και τον bandwidth που έπρεπε να ανεβάζεις. Έπρεπε να κάνεις. Ας πούμε, σκεφτείτε, κατάφερα στο πανεπιστήμιο να αναγκάσω ολόκληρο το τμήμα φυσικού να αλλάξει λειτουργικό στους υπολογιστές. Γιατί τι έκανα. Ήμουνα τότε, θυμάμαι, 2007-2008, είχα κατεβάσει κάτι ωραίες συλλογές Hellboy, οι οποίες είναι πολύ σπανιές, έχουν εξαφανιστεί από το ίντερνετ αυτές λοιπόν. Και τι έκανα. Πήγαινα είχε 3-4 υπολογιστές το σχολείο, το πανεπιστήμιο. Εν τω μεταξύ, ανέβαζα με τρελή ταχύτητα με βάση τα δικά μας δεδομένα. Γιατί ξέρεις τι, στο σπίτι έσπαγε το σήμα από το γείτονα, δεν μπορούσα να το έχω συνέχεια. Ενώ στο πανεπιστήμιο σύντρε ήθελες να ανεβάσεις το sync συνέχεια. Και τι έκανα. Πήγαινα και φύτευα μέσα σε κάθε υπολογιστή, έβαζα το αρχείο, το έκανα εγκατάσταση σε ένα κρυφό μέσα φάκελο μέσα στο σκληρό να μην φαίνεται. Και άφηνα το Torrent να ανεβάζει όλη η μέρα. Η βιβλιοθήκη ανοιχτή από το πρωί μέχρι το βράδυ και έστελνε. Μιλάμε, είχα κάνει κάτι τρελά ratio uploading από άλλη διάσταση. Και αναγκαστικά το τοπίσαν αυτό και όλο το τμήμα φυσικού αναγκάστηκε και έβγαλε, θυμάμαι τότε, έβαλε κάτι. Τα πρώτα, δεν ξέρω, ένα περίεργο λειτουργικό Unix ήταν που απογορευόταν τα πάντα, ούτε σελίδες να μπει ούτε πουθενά. Αλλά μιλάμε για αποχάρες, όχι μαλακίες. Ήθελες να προσφέρεις, γιατί ανέβαζες το seed ratio σου, πραγματικά. Αυτό ακριβώς λέμε. Έτσι Σου λέω, παίζει να ήταν η μόνη εποχή και θα είναι η μόνη εποχή που όλοι οι πειρατές, γιατί όλοι οι τζαμπατζίδες που ήμασταν τότε της εποχής, θέλαμε να φτιάξουμε κάτι ωραίο. Δηλαδή, πραγματικά ήταν ένα κόσμημα. Το θυμάστε πώς ήταν. Ειδικά όταν ήθελες σε βιβλία σκαναρισμένα, καθόταν όλοι οι τυπάδες με τα σκάνερ τότε και σκανάραν ό,τι βιβλίο ή περιοδικό έπεφτε στα χέρια τους. Ναι, ήταν εποχή φωτοτυπάδικο full. Το κόμικ έκανε 20 ευρώ, ξέρω εγώ, και εμείς πηγαίναμε φωτοτυπάδικο ασπρόμαυρο τελείως, 3 ευρουλάκια, έπαιρνες το κόμικ και έφυγες. Δεν είναι, όταν είναι φωτοτυπάδικο μέσα από το γαμάτο, ρε, όχι φωτοτυπάδικο. Ρε, φωτοτυπάδικο τέτοια, ξέρεις πόσα βιβλία του D&D είχα εκτυπώσει εγώ τότε. Τώρα μιλάμε για 600 σελίδες, 700 σελίδες. Ναι ρε, σαν τα χαζά, σαν τα υπολογισμένα ήμασταν, ρε, κατεβάζαμε ό,τι είχε τέτοια, τα κατεβάζαμε. Υποχάρες, πραγματικά υποχάρες. Πρέπει να ξαναμαζευτούμε να φτιάξουμε ένα καινούριο γαμάτο. Ένα γαμάτο. Δηλαδή, όλοι οι γερόνοι. Να μας βάλουν και εμάς φυλακή. Όπως κάνουν και στους τέτοιους του γαμάτο. Θα μας γαμάτο και εμάς το τέλος και τελείωσε η υπόθεση. Τέλος πάντων, πάντως αυτές ήταν εποχές. Δηλαδή, εντάξει, κάναμε παπάδες και μιλάμε τώρα γιατί λέμε για πειρατεία. Δηλαδή, πώς το ξεκίνησα, είδες αλλού πήγαινα και αλλού πήγα στο τέλος. Μιλώντας για πειρατεία, ρε παιδί μου, όλοι έχουν περάσει από το στάδιο της πειρατείας. Δηλαδή, εγώ ξεκίνησα πειρατής. Στην πορεία ανακάλυψα το Steam και έγινα συλλέκτης digital, ωραία. Σε φάση όμως, μετά από ένα σημείο αυτό, δεν σε ικανοποιεί. Δεν στη φάσα το Μίτσο. Ναι, εσύ, κοίτα, είναι το φυσικό στάδιο της εξέλιξης του συλλέκτη αυτό. Από πειρατεία πας σε digital και κάποια στιγμή όταν κορεστεί το digital. Γι' αυτό λέμε ότι αν ασχολείσαι πολύ καιρό με το Steam και με τα sales και με όλα αυτά, μετά από ένα σημείο έχεις κάτι παραπάνω. Περνάς. Τι ρε εσύ Δημήτρη. Θες το Μίτσο γλύβεται. Περνάς από το στάδιο της πειρατείας, μετά πας στο digital και μετά ξεκινάς τα retail. Άκουσα να δεις. Πόσο χρόνο είναι ο Μίτσος? Αυτοί που δεν είχαμε χρήματα για να παίρνουμε κονσόλες μικροί. Κάπως έτσι